Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνω τις λαγάνες. Τα υλικά μας είναι μισό κιλό αλεύρι χωριάτικο, το σκληρό. Προσθέτω και ένα φλιτζάνι ολικής αλέσης. Δίνει μια διαφορετική γεύση, γλυκάδα στη λαγάνα μας. Και χρώμα είναι και χρώμα, ναι, είναι πιο σκουρό. Είναι το μπαχάρι, είναι αυτό το μπαχάρι, είναι μείγμα γαρίφαλα, μουσκοκάριδων απ' όλα. Βάλω ένα κουταλάκι. Θα βάλω και έξτρα λίγο μουσκοκάριδο, αλεσμένα. Μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι, ναι. Μισό κουταλάκι μαστίχα. 7 γραμμάρια ξηρή μαγιά. Τη ζάχαρη μου είναι 1,5 κουταλιά. Το αλάτι μας, 2 κουταλιές βούτυρο μαργαρίνη, το φυτικό που χρησιμοποιώ. Αυτά είναι σουσάμι, μαζί με ένα κουταλάκι γλυκάνισσος, είναι αυτός ο γλυκάνισσος, είναι σπόρι και αυτός είναι ο μαυρόκοκκος. Είναι μια... Εκεί έχεις πλύνει με ζεστό νερό, σουσάμι, μαυρόκοκκο και γλυκάνισσο. Ναι, ωραία. Είναι τα αρωματικά και αυτόν είναι χλιαρό νερό και πρόσθεσα και μια κουταλιά ζάχαρη. Να διαλυθεί για επάλυψη, να το δείτε στη συνέχεια πώς θα το χρησιμοποιήσω. Και αρχίζουμε. Πάνω τα μανίκια και ξεκινάμε. Ήδη τα έχω πάνω. Θα προσθέσω και τη μαγιά, τα 7 γραμμάρια. Εγώ τα βάζω όλα μαζί. Και τα ανακατεύεις. Τα ανακατεύω. Θα βάλω τη ζάχαρη. Θα ενεργοποιήσει τη μαγιά. Θα το ζυμώσουμε. Το αλάτι θα το αφήσω τελευταίο. Ναι. Τι βάζεις τώρα? Τούτο είναι το μπαχάρι. Ναι, περίπου ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι. Κοφτόν όμως. Λίγη μαστίχα. Λίγη μαστίχα, δεν θα βάλουμε και πολύ να την άρα ούτε πάνω στη μύτη. Ναι, μια μπρέζ ακριβώς, γιατί πικρίζει η μαστίχα ως συνήθως. Εγώ βάλω και λίγο μοσχοκάριδο αλεσμένο. Μ' αρέσει να μυρίζουν ωραία. Γίνονται σαν κουλούρια. Είναι απίθανες που γίνονται. Είναι απίθανες. Εγώ τις τρώω με βούτυρο και χαλούμι. Ακριβώς. Είναι απόλαυση. Και με την ντομάτα. Τρέχουν τα σάλια μου τώρα που το σκέφτηκα. Και θα βάλουμε το αλατάκι. Αλάτι. Ναι, αλάτι. Και λίγο αλάτι. Μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι θα βάλω πολύ. Και 2 κουταλιές. Όχι γεμάτες. Όχι γεμάτες. Έτσι. Πιο... Άριστα. Όχι θα το βάλει καμίς. Χτες κάνει πιο αφράτες ο βούτυρος. Περίπου βασικά μια μεγάλη κουταλιά. Ναι, μια μεγάλη κουταλιά έτσι γεμάτη. Μπράβο, ωραία. Έτσι που το είπες. Και το χλιαρό νερό να ζυμώσουμε τα υλικά μας. Το γύρνουμε σιγά σιγά. Με το ένα χέρι. Για να μην το λερώσω και τα... Όχι, εντάξει. Είναι ωραία ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μας. Ήδη τα αρώματα αρχίσασαι. Ναι. Σε διά. Ωραία. Λίγο λοιπόν το χλιαρό νερό. Ναι, να μπορείτε να το ελέγχετε. Για να βλέπεις την κατάσταση. Ακριβώς. Να μην το χαμνήσεις πολύ. Όχι, άμα φτάσει και χαμνήσει πολύ το ζυμάρι, δυσκολεύκεσαι ύστερα να το βάλεις αλεύρι και δεν μπορείς να το φέρεις στα ίσια του. Θα το ζυμώσουμε και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί κανέναν τέταρτο και μετά θα κάνουμε τις λαγάνες. Συνήθως χρησιμοποιάς πλαστική κούπα για να ζυμώνεις το αλεύρι που πατά καλύτερα. Ναι, έχεις δίκιο. Σήμερα πιάσαμε την τούτη, για να είναι μεγάλες δόσεις, χρησιμοποιώ τη σκάφη μου. Ναι. Που είναι πράγματι ειδική για ζύμωμα. Να βάλω τη σκάφη μου, αλλά τώρα επειδή θέλω να δείξω για 2 περίπου λαγάνες, βάλα. Σκέφτηκα να πιάσω. Έχουμε ψωμί σπίτι, δεν θέλουμε. Έχουμε ζυμωμένο. Τώρα θα βάλω και τα 2 μου τα χέρια. Θα προσθέσεις άλλο νερό. Είναι μια χαρά. Καθαρίσετε τα χέρια σας, λίγο ένα αλευράκι καθαρίζουν τα χέρια. Πρέπει να ξεκολλήσουν όλα από τα τυχώματα. Άμα ζυμώνουμε, η λεκάνη μας πρέπει να είναι καθαρή. Στο τέλος να μείνει καθαρή. Καθαρή, έτσι έλα λέει η γιαγιά μου. Να μαζέψεις όλα τα υπολείμματα. Ακριβώς. Θα το σκεπάσουμε. Και να γίνει μια ζύμη που να μην κολλά στα χέρια. Έτσι. Ωραία, έμαθα και εγώ. Δώσ' του ακόμα λίγο ζύμωμα. Θέλει ζύμωμα. Και να ξαναζυμώσουμε, μπορεί να ξεκουραστεί. Άμα ξεκουραστεί, ζυμώνεται πιο εύκολα. Εδώ.
Το αλήφομαι με λίγο αλευράκι. Και αφήνεις το Το τώρα. σταυρώνω και θα το αφήσω, θα το σκεπάσω Με μια με πετσέτα. πετσέτα και θα το αφήσω Περίπου κανένα ένα 20 τέταρτο. λεπτό. Κανένα τέταρτο. Που το είχες Το σκεπασμένο έχω σκεπασμένο, θα το μοιράσω στα δύο και θα κάνεις 2 λαγάνες. λαγάνες. Δεν θα κάνουμε μεγάλες λαγάνες, ζυμώνεται πιο εύκολα, είναι πιο ευπλαστό. Τώρα. Τώρα ναι, άμα περάσει λίγη ώρα, εδώ, έχω βάλει αντικολλητική και θα το κάνω με το πλάστη μου. Εμείς το λέμε μαρζάκι στην Κύπρο, ανοίγουμε το και με τα χέρια μας. Εσύ Αλλά να βασικά φουσκώσει. απλώνεις την περίπου 1 Ένα εκατοστό. εκατοστό, ναι, Το ζυμάρι, κομματικό τη λίγο από βοηθάς ό,τι και σε έτσι με βλέπω. τα χέρια σου. Τη βοηθούμε και με τα χέρια. Έχει και τις ολικής μέσα και θα Ναι, κάνεις το ναι, χρώμα ναι, του. φαίνονται οι κόκκι μέσα. Ναι, θα το αλείψω με το Νερό και ζάχαρη. για να κολλήσει και Καλύτερα το Ναι, το σουσάμι σου, σουσάμι. μαυρόκοκος. θα την πλάσω και την άλλη να την έχω έτοιμη. Θέλει το ζύμωμα του, δεν κολλά στα χέρια, είναι μια χαρά. Άλλη μια πιτούλα. Έτσι θέλω να χρησιμοποιάτε πολλά πράγματα. Πολλά. Μα και με το χέρι να Με απλώνεται. το χέρι ρε. να απλώνεται. Αλλά εντάξει. Το έχουμε και το πλάστη μας. Μπορούμε και με το πλάστη μας και με το χέρι. Να φουσκώσουν. Ναι, δεν δούμε, δεν δούμε, μπορεί να ψηθούσει, ναι. Τώρα να σε αφήσουμε να μπουν. Να φουσκώσουν. Εμείς λέμε να μπουν. Μπορεί να κάνεις διάφορα σχέδια. Μπορεί να κάνεις το Εντάξει. χείλι, μπορεί να κάνεις. Μα να κάνουμε τις τούτες. Μπορεί πιο λεπτή, πιο χοντρή. Όπως αρέσει στον καθένα. Ωραία. Θα τις αλείψω και τις δύο. Την πρώτη την έχω αλείψει. Θα αλείψω και την άλλη με το ζάχαρο νερό. Έτσι. Και θα βάλω από πάνω την τελευταία ώρα βρέχουμε το σουσάμι με το γλυκάνισο για να είναι βρεμένο να κολλήσει πιο εύκολα. Εδώ, το πατάμε να πιάσει. Τώρα βάζεις βρεμένο σουσάμι, Ναι, με μαυρόκοκο και τι άλλο. και γλυκάνισο. Και γλυκάνισο. Και το πιέζεις Πιέζει για να να πιάσει. κολλήσει καλά πάνω Ναι. στη λαγάνα. Ναι. Να μην την πιάνει τσινάλουγα, να φεύγει που πάνω, Ναι. να γεμονεί στους τόπους, σουσάμια. Και βάζεις αρκετό από ό,τι βλέπω. Μα είναι όμορφο. Τα κατεκρύβαν έβαλα και από την κάτω πλευρά. Ναι. Άλλη. Εντάξει, τώρα θα βάλω, αν θέλετε βάζετε και από την από κάτω πλευρά. Με την ίδια διαδικασία που κάναμε τώρα. Αφού έχεις γιατί έβαλες και από κάτω. Α, κάναμε και το χατήρι του Μιχάλη. Ναι. Σηκώσω και την άλλη. Α, το Μιχαλάκι μου. βάλε Βάλε σου το χατήρι σου. Βάλε και από εδώ. Και είναι ωραίος το σουσάμι. Ωραία. Μάλιστα. Όποιος Έτσι θέλει βάλε και πάρα λοιπόν πολύ. βάζει σουσάμι και από τις δύο πλευρές. Εντάξει. Μάλιστα. Βάλε και στην άλλη. Να βάλω και στην άλλη. Όσο μείνει μπορεί να το φυλάξετε και στο ψυγείο. Όχι για πολλές ημέρες, για 2-3 ημέρες και να το χρησιμοποιήσετε. Μάλιστα. Α, Πολλά ωραία. πολύ ρε Μιχαλή μου. Τώρα εγώ τους κάνω έτσι. Και τούτο. Άλλοι χρησιμοποιούν άλλα πράγματα. Εγώ βάλω έτσι τα δάχτυλα μου και τις πιέζω Κάμνεις έτσι αυτά τα. σχέδια. Έχει Ωραία. διάφορα πράγματα που μπορείς να κάνεις. Τώρα θα τις συσκεπάσω. Θα τις συσκεπάσω. Και με μια μπατανιούλα. Όταν τις πρόχνεις προς τα μέσα και μένει τούτο, σημαίνει ότι εμπίκαση. Είναι Ωραία. έτοιμες, είναι έτοιμες να μπουν. Άρα ο χρόνος για να μπουν εξαρτάται και από τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Τις είχα σκεπασμένες, ήταν κοντά σε θέρμανση, εμπίκαση γρήγορα εμένα. Μάλιστα. Μέσα σε ένα μισάωρο εμπίκαση. Ωραία. Αλλά εσείς θα τις δείτε να κάνετε έτσι το χέρι σας και να μείνει και μέσα Να αφήνει σημάδι. σημάδι. Ναι. Και θα το βάλω στον αέρα Στους 190 εκεί περίπου. Και θα τις παρακολουθούμε. Στη μεσαία σφαίρα. Έχω ακόμα λίγο. Έτσι. Ένα 20 λεπτό σκομυρίζουσι. Ωραία. Ωραία και η γεύση τους ωραία. Έλα. Γυρίστε και από κάτω να τις δούμε. Να καώ κόκο. Έτσι και Ω, από κάτω. ωραιότατε. Την άλλη που κάτω. Δείτε. Έτσι ωραία. Όχι, μας Α, σκομυρίζουν. κόψε και ένα κομμάτι. Φέρτε το βούτυρο, φέρ το χαλούμι. Λαγάνες εξαιρετικότατες από την Ελίζα με αγάπη. Είδες. Εύκολα και γρήγορα, για κάθε ώρα.
και για τη Δευτέρα της Καθαράς Να κόψουμε και από μέσα όμως. και για κάθε ώρα. Μόλις πεθυμίσετε, γρήγορα. Κόψε. Αμα καίει. Ωραία. Δώσε ένα κομματάκι. Να καείς. Δεν μπορείς να κόψεις. Πολλά ωραίες, Μυρωδάτες, βραστές. Φουμίζω μέντες, αλλά είναι πράγματι πολλά ωραίες. Έτσι όπως τις κάμνεις, είναι εξαιρετικότατες. Φίλοι μας, κάντε τη λαγάνα σπίτι σας και απολαύστε την αχνηστή, ακόμα και με λίγο βούτυρο, με λίγο χαλουμάκι, λίγο τυράκι, είναι απόλαυση. Όχι μόνο τη Δευτέρα της Καθαράς, όποτε σας αρέσει, εύκολα και γρήγορα. Ζεστή, απολαυστική. Υγεία.